καλωσορίσω κι εγώ. Δεν σας κρύβω ότι είναι ένα θέμα το οποίο έχει ταράξει τα νερά της εντατικής για πολλούς λόγους. Δεν ξέρω αν ακούτε. Και έχει πολλούς αποδέκτες. Είναι από τη γενιά των εντατικολόγων που ξεκίνησε την εντατική με ένα μεγάλο ενθουσιασμό, με ένα μηχανικό αερισμό, το κύριο όπλο μας. Από τα πρώτα βήματά μας, και οι περισσότεροι από ό,τι σας βλέπω, έχετε αρκετά χρόνια εμπειρία στην πλάτη, από τα πρώτα χρόνια μας διαπιστώσαμε ότι ο μηχανικός αερισμός δεν είναι απλά κάποια εύκολη μέθοδος. Είναι και το φάρμακο για την αναπνευστική ανεπάρκεια, αλλά είναι και φαρμάκι. Και είδαμε πάρα πολλές επιπλοκές από το μηχανικό αερισμό. Ειδικά, δεν βλέπω βέβαια την μέρος της διοίκησης που αποδέκτες είναι και αυτοί, δεν είναι εύκολος ο χειρισμός ενός μηχανήματος από άσχετος. Διότι μπορεί να καταστρέψει τον ασθενή αντί να τον ωφελήσει. Γιατί γνωρίζετε ότι η παράταση του μηχανικού αερισμού λόγω έλλειψης προσωπικού, ξεχνάμε να τον ξυπνήσουμε, ξεχνάμε να τον κινητοποιήσουμε, έχει βαρύτατες επιπτώσεις πάνω στην έκβαση των ασθενών. Και αυτό το είχαμε διαπιστώσει για μεγάλο χρονικό διάστημα και ήμασταν και μάρτυρες πολλών συνδρόμων μετά την εντατική. Άρα, επομένως, τι καινούργιο έχουμε να σας πούμε εμείς σήμερα? Προφανώς, από ό,τι καταλαβαίνετε, δεν έχω καμιά σύγκρουση συμφερόντων. Μηχανικός αερισμός είναι και απογαλακτισμός. Η εμπειρία μου είναι μόνο ένας χρόνος από την εφαρμογή, άρα δεν είμαι θεωρητικολόγος. Ό,τι και να έκανα έγινε μετά από συνεννόηση με τον Waters από το Cleveland της Αμερικής. Είναι αυτός που έχει πρωτοστατήσει και με βοήθησε να σας κάνω και αυτή την ενημέρωση. Είχαμε την τιμή να τον φιλοξενήσουμε στην ένταξη της θεραπείας αυτής στο νοσοκομείο μας, που μας δίδαξε και το πότε για την τοποθέτηση και το τι πρέπει να γίνει με τις ενδείξεις και τις αντενδείξεις. Και θα σας εκπλήξω ξεκινώντας από την πανδημία. Αυτό είναι ένα νοσοκομείο, πρόχειρος καταβλισμός κατά τη διάρκεια της πανδημίας, όπου ο μηχανικός αερισμός εφαρμόζονταν σε διάδρομα. Αυτό είναι στη χώρα. Αυτός είναι στην Ιταλία. Τι συνέβηκε κατά τη διάρκεια της πανδημίας? Κάτι που δεν το γνωρίζαμε? Όχι, το γνωρίζαμε. Αλλά τι έγινε? Η μεγάλη ανάγκη σε μηχανικό αερισμό έγινε έκρηξη του προβλήματος. Δεν υπήρχαν αναπνευστήρες. Δεν υπήρχε κρεβάτι εντατικής. Χρειαζόταν τον απογαλακτισμό όσο το δυνατόν πιο γρήγορα. Για να μπορέσει να φύγει ο άλλος από την εντατική, να πάρει κάποιος άλλος στη θέση του. Άρα τι είχαμε για να βελτιώσουμε αυτή την έκρηξη του προβλήματος εμείς? Προφανώς δεν ήμασταν με σταυρωμένα χέρια. Όλοι τραχιοστομήθηκαν για να μπορέσουμε να τους κινητοποιήσουμε πιο γρήγορα. Η τραχιοστομία ήταν μία λύση λόγω αποτυχίας του απογαλακτισμού. Διότι 40% του χρόνου του μηχανικού αερισμού, λένε όλες οι μελέτες, δαπανάται λόγω του VIDD, λόγω της δυσλειτουργίας του διαφράγματος. Και ότι το 50% της ατροφίας του διαφράγματος μπαίνει μέσα στις 24 ώρες. Συνεπώς, τι σόη θεραπεία κάναμε εμείς στην εντατική από τη στιγμή που έχουμε δεδομένο αυτό? Άρα αποτελεί μέρος της λύσης του προβλήματος αυτού του απογαλακτισμού το να στρέψουμε την προσοχή μας στο διάφραγμα, μιας και προηγούμενες μελέτες που δεν εφαρμόστηκαν για την εντατική, θα σας τις δείξω, είχαν άλλες ενδείξεις, είχαν μειώσει κατά 40% τον χρόνο του απογαλακτισμού. Ήταν καινούριο θέμα για μας? Όχι, προφανώς. Κλασική στρατηγική πρόληψη της ατροφίας του διαφράγματος που την γνωρίζαμε ήταν διατήρηση αυτόματης αναπνοής, όσο το δουν πιο γρήγορα να βγει από την καταστολή, αποφυγή της υπερβολικής υποστήριξης, μείωση της βαθιάς καταστολής, πρώιμη κινησιοθεραπεία. Όλα αυτά τα είχαμε, αλλά δεν μας
βελτίωσαν το πρόβλημα και επίσης λόγω της έκρηξης του προβλήματος δεν μας το δίνανε. Άρα άρχισε να μπαίνει δειλά-δειλά σε όλη την επιστημονική κοινότητα η ηλεκτρική διέγερση του διαφράγματος γύρω στο 20 με 21. Εμείς είχαμε προλάβει και είχαμε κάνει μία δημοσίευση. Αυτή είναι από τη μονάδα μας. Μια δημοσίευση που λέει 2 χρόνια καθίσαμε κάποιοι συνάδελφοι και είδαμε τις τραχεοστομίες. Κάναμε 660, νοσηλεύσαμε 660 ασθενείς, 115 τραχεοστομίες κάναμε, 63 νωρίς, 52 αργά. Απάτσι σκορ το βλέπετε. Τι είναι αυτό το οποίο σαν συμπέρασμα βγάλαμε? Ωραία. Μειώσαμε τις μέρες μηχανικού ερεσμού. Διαβάστε μου στο κάτω. But not. Δεν αλλάξαμε την λύση του προβλήματος, ούτε βελτιώσαμε την παρουσία, δεν αποδείχτηκε δηλαδή από τη μελέτη αυτή, ούτε τη ΒΑΠ μειώσαμε και επίσης δεν είχε καμία επίπτωση στην επιβίωση των ασθενών. Αυτό το χρησιμοποιήσαμε και ο Όντερσον το χτύπησε, ότι με βάση και αυτό βγήκε μια βάση δεδομένων και δημοσιεύτηκε το 19 στο Critical Care Medicine, όπου δεν είναι 150. Προσέξτε με πόσες τραχεοστομίες είναι, αν δείτε δεξιά, δεν έχω το... Βλέπετε 189.122. Υπάρχει αυτό ο δείκτης? Να υπάρχει, φαίνεται. Ή μπορώ να το κάνω και έτσι? Όχι. Τέλος πάντων, 189.000 ασθενείς πήραν μηχανικό αερισμό. Από αυτούς εξαιρέθησαν οι χειρουργικοί ασθενείς που ήταν 133. Μοιραστήκαν, βλέπετε, ποιοι δεν κάναν τραχεοστομία και ποιοι κάναν τραχεοστομία. 8.499 κάναν τραχεοστομία. Έτσι, εξαιρέθηκαν αυτοί που είχαν βλάβη στον εγκέφαλο, μείνανε 8.343 τραχεοστομίες. Τι έγιναν αυτοί? Θνητότητα ενός χρόνου από αυτή τη βάση δεδομένων 47%. 47% επιβίωσαν από αυτούς. Και η μέση επιβίωση ηλικιωμένους ασθενείς ήταν μόνο 175. Ποιο είναι το πρόβλημα? Ξέρετε, πολλές φορές τσακωνόμασταν και είναι ένα άλλο θέμα τεράστιο της εντατικής. Είμαστε μια κλειστή ομάδα στην εντατική εμείς και δεν βλέπουμε παραπέρα. Δηλαδή, βγάζουμε τον ασθενή, πάει σε ένα τμήμα και πεθαίνει. Και βριζόμαστε μεταξύ μας. Οι μένουν συνάδελφοι του τμήματος λένε τι μας το στείλατε, εμείς λέμε καλά, αυτοί κοιμούνται όρθιοι. Και αυτός πεθαίνει. Πάρα πολλοί ασθενείς, άμα δείτε, με βάση αυτή τη μελέτη που δημοσιεύτηκε, που εμείς σαν κλειστή ομάδα αρνούμαστε να βγούμε, και είναι ένα από τα μειονεκτήματα της εντατικής, η εντατική πρέπει να ανοίξει παράθυρα προς τα έξω, κατά την άποψή μου, είναι το καινούργιο στόχος, για να δει και να εντοπίσει ακριβώς αυτό το πρόβλημα. Μια βασική αιτία αυτού του προβλήματος ήταν η δυσλειτουργία διαφράγματος. Φεύγουν οι ασθενείς με δυσλειτουργία διαφράγματος, δεν μπορούν να αναπνεύσουν, δεν μπορούν να δείξουν και πεθαίνουν αβοήθητοι σε ένα θάλαμο, γιατί δεν έχουν κάποιον ειδοποίηση, γιατί δεν υπάρχει νοσηλευτικό προσωπικό, γιατί όλα αυτά που βλέπετε και βιώνετε κάθε μέρα. Άρα, επομένως, σαν βασική γνώση, πού βασίστηκε αυτή η διέγερση του διαφράγματος? Κάτι που το δημοσίευσαν το 2022 σε 319 ασθενείς με παρατεταμένο μηχανικό αερισμό, με επιβεβαιωμένη 55% δυσλειτουργία του διαφράγματος. Αποτυχία απογαλακτισμού στο 68%. Άρα πρέπει να δώσετε, μας λένε, από το 22, μεγάλη προσοχή στη δυσλειτουργία του διαφράγματος. Κάντε κάτι για τη δυσλειτουργία του διαφράγματος. Εμείς τι να κάνουμε? Δέστε τα αποτελέσματα. Εμείς τι βλέπαμε? Βλέπαμε τα σύνδρομα μετά την εντατική, αυτό που σας είπα πριν, δηλαδή η νευρομυοπάθεια κρίσιμης νόσου. Τσακωνόμαστε και για αυτό το θέμα, γιατί οι περισσότεροι ασθενείς μας είναι πολυτραυματίες, καρδιοεγκεφαλικοί και πηγαίνουν στον αγαπημένο μου νευροχειρουργό, τον Χρήστο τον Γρηγοριάδη, και ο Χρήστος, χωρίς να έχει μάθει, χωρίς να έχει τίποτα, χάνει κάποιους άρρωστους. Και χάνει για ποιο λόγο? Διότι ο λόγος είναι δεν δώσαμε σημασία σε αυτή τη δυσλειτουργία του διαφράγματος. Συνεπώς το μεγάλο ερώτημα είναι, και αυτό που θέλουμε να τοποθετήσουμε εμείς με την προσπάθεια που κάναμε, δύναται η ηλεκτρική διέγερση να αποτρέψει και να αντιμετωπίσει αυτή την νευρομυοπάθεια και αυτό το τραγικό αποτέλεσμα? Μπορούμε να το δούμε, μπορούμε να βασιστούμε εκεί. Για να δούμε λίγο τα πράγματα από την αρχή. Λοιπόν,
FDA, δεν τα χάσω. Δέστε την έγκριση, το EUA είναι η Emergency Use Authorization. Emergency, δηλαδή πήρε άδεια να χρησιμοποιηθεί το σύστημα αυτό στους αρρώστους εντατικής COVID. FDA δεν είναι πλάκα. Δεν παίρνεις εύκολα την έγκριση ενός τέτοιας θεραπείας. Ζορίστηκαν οι Αμερικάνοι, βλέπανε τις μονάδες τους γεμάτες, βασίστηκαν σε αυτά που θα σας πω και πριν και δώσανε την προσωρινή έγκριση FDA αυτού του συστήματος και για την εντατική. Για να δούμε τους στόχους μου, τι θέλω να σας πω και τι σημαίνει δυσλειτουργία διαφράγματος. Μια ανασκόπηση μικρή, τις συνέπειες και το ρόλο της προσωρινής χρηματοδότησης, για να πάρουμε τα πράγματα λίγο από την αρχή. Πρέπει να το τονίσω, βλέπετε την οδό, έτσι, και τη βλάβη που μπορεί να οδηγήσει σε αναπνευστική ανεπάρκεια. Δέστε σε ποια σημεία και ποιες παθήσεις μπορούν να επηρεάσουν αυτή τη δυσλειτουργία του διαφράγματος. Άμα ξεκινήσετε από τον εγκέφαλο, μέχρι κάτω. Βλάβη του κινητικού του πρόνα, βλάβη του κάτω κινητικού του πρόνα, τα φρενικά νεύρα και βλάβη των κινητικών μονάδων του διαφράγματος. Την διάχυτη ατροφία. Αυτή δηλαδή, γιατί τι είναι ο μυς αυτός. Είναι ένας από τους βασικούς μυς. Δεν είναι η ώρα για να σας δείξω τι σημαίνει μυς, ο αναπνευστικός μυς, τι σημαίνει διάφραγμα στην αναπνευστική λειτουργία. Είναι νομίζω μια κλασική γνώση ότι αν αυτός δεν μπορεί να λειτουργήσει, χρειάζεται θετικές πιέσεις. Δεν μπορεί να γίνει κάτι διαφορετικό. Δεν πρέπει οπωσδήποτε να στρέψουμε την προσοχή μας στο διάφραγμα. Ποια προσοχή. Τι μελέτες είναι αυτές. Παίρνουμε το αριστερό κομμάτι. Θα βλέπετε το control, τι είναι οι μυϊκές ίνες του διαφράγματος, σε έναν φυσιολογικό και στο αριστερό case που λέει περίπτωση, είναι σε ένα παθολογικό, σε μια ατροφία. Βλέπετε το πρώτο παρασκεύασμα, βλέπετε την διάχυτη ατροφία του διαφράγματος αριστερά. Έτσι, στα κόκκινα. Από κάτω βλέπετε τις μυϊκές ίνες της βραδίας σύσπασης και της ταχείας σύσπασης. Βραδία σύσπαση, προσέξτε και θα το ξανατονίσω, και ταχεία σύσπαση. Βλέπετε στο δεξί κομμάτι, στο αριστερό, το μεγάλο κομμάτι που βλέπετε εσείς, βλέπετε τι ωραίες είναι οι μυϊκές είναι στο φυσιολογικό κομμάτι, το μέγεθός τους, οι μαύρες είναι βραχίας, οι κόκκινες είναι ταχείας, δεν έχει σημασία. Σημασία έχει ότι πώς ατροφούν αριστερά. Οκ. Το δεξί κομμάτι, τι σου λέει το δεξί κομμάτι. Το δεξί κομμάτι, προσέξτε μου, ο οριζόντιος άξονας είναι η επιστράτευση των μυϊκών ινών. Την προσοχή σας. Ο κάθετος άξονας είναι η μέγιστη εισπνευστική πίεση που πρέπει να αναπτύξει ο μυς. Προσέξτε. Σε ενδιάμεσα θα δείτε αερισμό. Στον αερισμό θέλει μικρή επιστράτευση του διαφράγματος. Για να δείτε παραπάνω, όταν αρχίζει ο πνεύμονας και ζορίζεται με αποφράξεις, ατελεκτασίες, βροχικές εκκρίσεις, βλέπετε πόσο πρέπει να επιστρατευτεί ο μυς για να κάνει τη δουλειά του και δεν συζητάω στο ανώτερο κομμάτι που βλέπετε για το βήχα. Ότι για να δείξεις θέλει να επιστρατεύσεις το διάφραγμα σε πολύ μεγάλο ποσοστό. Συνεπώς πρέπει να διατηρήσεις την ακεραιότητα του διαφράγματος. Δηλαδή δεν φτάνει να φτάσετε σε ένα σημείο που να λέτε ότι ο άξονας γίνει ρε παιδιά, αναπνέει. Αναπνέει, στείλτε τον σε μια μονάδα, σε ένα τμήμα. Ποιο τμήμα. Όταν δηλαδή κλείσει, θα μπορέσει να δείξει. Αν δεν δείξει, θα κάνει αναπνευστική ανεπάρκεια και η κατάληξη είναι γνωστή. Αυτά που σας είπα λοιπόν, οι ίνες βραδίας σύσπασης είναι ο μοναδικός μυς που αποτελείται από ένα μεγάλο ποσοστό από ίνες τύπου 1 που εκφράζουν τη slow, την βραχία. Τι είναι αυτή, είναι αντοχή στην κόπωση. Εξασφαλίζει ότι ο μυς μπορεί να συστέλλεται 12 μήνες φορές το λεπτό, 24 ώρες το 24 χωρίς να κουράζεται. Αυτές είναι οι μυϊκές ίνες που αρχίζουν και ατροφούν. Και όσον αφορά τις ίνες ταχείας σύσπασης, αυτές που διακρίνονται και σε δύο τύπους, είναι ο κινητήριος μοχλός των μυϊκών ινών ταχείας σύσπασης, είναι η παραγωγή μέγιστης δύναμης και ταχύτητας ελάχιστο χρόνο. Δηλαδή, αυτός ο μυς έχει δύο ειδικά χαρακτηριστικά. Πρώτον, να αντέχει, συνέχεια να κινείται και δεύτερον, να παρουσιάζει μεγάλη δύναμη για να μπορέσεις να διατηρήσεις ακέραιη την αναπνευστική λειτουργία. Συνεπώς, πώς μας είχε διαφύγει εμάς η προστασία του διαφράγματος τη στιγμή που έχουμε ένα μη τόσο καθοριστικό.
Ήρθε λοιπόν αυτό να επιβεβαιωθεί από πότε. Αν παρατηρήσετε τα μικρά γράμματα αριστερά, είναι το 2008. Και δεξιά που είναι σε πειραματικά μοντέλα είναι το 1990. Αυτά που σας είπα πριν έχουν αποδειχτεί χρόνια πριν. Δηλαδή δέστε με τη σύγκριση των 14 εγκεφαλικά νεκρών που έγινε το 2008, όπου απέδειξε σε 18 ώρες μηχανικό αριθμό προκαλείται σημαντική ατροφία στο 57% μείωση τύπου 1 βραδία σύσπασης και δραστική ατροφία ινών ταχεία σύσπασης από το 2008. Και δεξιά βλέπετε το αντίστοιχο πειραματικό μοντέλο του 1990. Άρα η γνώση υπήρχε. Μπορούμε να το δούμε αυτό σε μια μονάδα της θεραπείας. Βέβαια, θα αναλυθεί περισσότερο από την Σοφία πώς ακριβώς το χειριστήκαμε το θέμα, αλλά βλέπετε δεξιά οι δύο οριζόντιες γραμμές, φαίνεται και το σήμα, η μίκρηση του πάχους που μπορείς εύκολα να δεις, Βασίλη, το βλέπεις εκεί, είναι πολύ εύκολο να δεις ένα πολύ καλό υπέρηχο που καμία μονάδα δεν πρέπει να στερείται του μηχανήματος αυτού. Δεν λέω ότι είναι μόνο αυτό αρκετό, αλλά μπορείτε με το υπέρηχο να δείτε και τη λειτουργία, δηλαδή αν κινείται το διάφραγμα, πόσο κινείται, τι κάνει, αλλά κυρίως να δείτε το πάχο. Μην φτάσετε στο σημείο βέβαια αυτής της μίκρησης, διότι ουσιαστικά είναι η ατροφία, οπότε μπορεί να είναι μία αναστρέψιμη. Άρα μπορούμε να δούμε και μέσα σε μια μονάδα εντατικής θεραπείας το τι γίνεται και το είδαμε και εμείς. Λοιπόν, για να δούμε τη βηματοδότηση διαγράμματος από το 18, δηλαδή για κάποιες μελέτες. Η λογική της τοποθέτησης είναι, θα τη δείτε, ηλεκτρόδια της εμφύτευσης. Η εμφύτευση θα τη δείτε πανεύκολη. Μια εξωτερική πηγή, τη βλέπετε δεξιά, τη βλέπω εγώ, αριστερά θα τη δείτε εσείς. Είναι πανεύκολο να τοποθετηθεί μέσα σε 20 λεπτά λαπαροσκοπικά. Είναι μία μέθοδος. Υπάρχουν και άλλες μέθοδοι που είναι ανέμακτες, υποτίθεται, αλλά δεν τις χρησιμοποιήσαμε γιατί θέλαμε να βγάλουμε συγκεκριμένα αποτελέσματα, χειροπιαστά αποτελέσματα. Είναι λαπαροσκοπικά, γίνεται πανεύκολο για έναν χειρουργό λαπαροσκοπικό να το τοποθετήσει, θα το δείτε, γιατί χαρτογραφεί κιόλας. Δεν είναι μόνο να το βάλετε, ξέρετε, ένα ενδοφλέβιο, χωρίς να ξέρετε τι γίνεται, ποια είναι η επίπτωση στην λειτουργία του διαφράγματος. Η πρώτη προοπτική κλινική δοκιμή σκοπιμότητας έγινε σε 12 ασθενείς το 18. Εύκολη τοποθέτηση και είδαμε μια φοβερή βελτίωση στο tidal volume, 137% του προβλεπόμενου χρόνου, όταν χαρτογραφήσαμε το διάφραγμα και 99% χωρίς χαρτογράφηση του διαφράγματος. Άρα, επομένως, με τη μελέτη αυτή το FDA προχώρησε και στην έγκριση, διότι είδε εύκολη τοποθέτηση, αφαίρεση εύκολη, λειτουργικότητα, ασφάλεια ηλεκτροδίων και σημαντική μείωση της ατροφίας του διαφράγματος. Απορώ και εξίσταμαι με τους συναδέλφους άλλων ειδικοτήτων. Θα σας παρουσιάσω μία σειρά κλινικών μελετών, επιβεβαιωμένων κλινικών μελετών, όπου σε πολύπλοκες θωρακοκυλιακές παρεμβάσεις δίνονται να οδηγήσουν σε ένα δύσκολο διάφραγμα που καθυστερεί την αποσχολή. Δέστε 14 ασθενείς σε μια καρδιοχειρουργική παρέμβαση, νομίζω αυτή είναι το 2023. Δέστε ένα ηλεκτρομυογράφημα πριν και ένα ηλεκτρομυογράφημα μετά την ηλεκτροδότηση. Και τη γρήγορη αποσομελετή ήταν 14 ασθενείς, με σκοπό τον γρήγορο απογαλακτισμό. Είναι καρδιοχειρουργικές παρεμβάσεις. Παρεμβάσεις οι οποίες, προσέξτε, έχουν πολύ μεγάλη σημασία για τους συναδέλφους καρδιοχειρουργούς. Με την έννοια ότι ο ασθενής πάει περιπατητικός. Δεν έρχεται όπως έρχεται σε εμάς, σε ένα φορείο, στα 4. Οπότε αυτός έχει και ένα παραπάνω λόγο να αμφιβάλλει για το τι έκανε. Και δεν είναι, ξετσακωνόμασταν εμείς, γιατί στηρίξαμε κάποτε και την καρδιοχειρουργική και βλέπουμε ότι δεν αποσωληνώνονταν εύκολα ο ασθενής. Δεν αποσωληνώνονταν. Θέλω να τον τραχιοστομήσουμε. Μεγάλη μάχη με τους καρδιοχειρουργούς. Γιατί να τον τραχιοστομήσουμε, ρε παιδιά, δεν βγαίνει, δεν αναπνέει. Δεν αναπνέει. Μα είναι στη φύση της επέμβασης. Συνεπώς, μπορεί να αποτρέψεις αυτή την έκβαση σε καρδιοχειρουργικούς ασθενείς. Στην νοτιό μυελού, δεν σας το συζητάω, είναι στη βλάβη του νοτιού μυελού, έχει πλήρη ένδειξη. Και διάσημος, τον χειρούργησε και το έβαλε, είναι ο περιβόητος, το γνωστό σας, ο Σούπερμαν, ο οποίος αποδεσμεύτηκε από μηχανικό αερισμό, βέβαια ήταν παράλληλος μετά από το ατύχημα, τον βλέπετε εύκολη τοποθέτηση, απαλλάχθηκε από το μηχανικό αερισμό και έζησε
δεν ξέρω αν πέθανε σε πάρα πολλά χρόνια με την ηλεκτρική διέξοδο διαφράγματος. Είναι απόλυτη ένδειξη σε κακώσεις νοτίου ομίλου. Τοποθέτηση. Για παρακολουθήστε. Και σημείο γιατί το βλέπεις στο διάφραγμα. Το βλέπεις. Πριν τοποθετήσεις, ο χειρουργός που κάνει τη λαπαροσκοπική παρέμβαση βλέπει την κινητικότητα του διαφράγματος. Λες την κινητικότητα του διαφράγματος. Ωραία. Για πάμε παρακάτω. Βάλουμε τα ηλεκτρόδια. Επιτόπου. Τα βλέπει. Δέστε, το συνδέει με το μηχάνημα. Δέστε την κινητικότητα. Αμέσως βελτιώνεται. Και όχι βελτιώνεται, αλλά φαίνεται ότι μπορεί να λειτουργήσει το μηχάνημα. Δεν παίζεις δηλαδή. Το βλέπει μέσα σε 5 λεπτά. Γιατί υπάρχει και το αντίθετο. Για δω τι θα κάνεις. Δεν βλέπεις καμία κίνηση. Να ευχαριστήσω τον Όντερς που μου τα έστειλε, γιατί δεν είχαμε τέτοια εμπειρία. Αυτός είναι από ένα πυροβολισμό έτσι, και φοβερή βλάβη του νοτιού μέλου. Ό,τι και να έκανε, δεν μπορούσες. Άρα εδώ με τη χαρτογράφηση και με τη μέθοδο που επιλέξαμε εμείς, έβλεπε ο αγαπημένος μου χειρουργός Δημήτρης Λίτρας που δεν μπορούσε να πει, γιατί απευθυνόμασταν σε άλλο, δεν είναι θέμα χειρουργικό κομμάτι, έτσι, απευθυνόμαστε σε άλλο ακροατήριο, δεν είναι θέμα να σας δείξουμε, θα μπορούσαμε να πάμε και τον τελευταίο να σας τον δείξουμε πάνω, αλλά νομίζω η εικόνα είναι 1000 λέξεις και δεν χρειάζεται η παρουσία κάποιου να το δει. Θα το δείτε πανεύκολα με μια λαπαροσκοπική τι μπορείτε να κάνετε. Επίσης, απόλυτη έδειξη σε μονόπλευρη λειτουργία του διαφράγματος πάλι σε καρδιοχειρουργικές παρεμβάσεις. Θα το δείτε εδώ την ανύψωση στο αριστερή και πώς μετά την πλήρη αποκατάσταση, μετά την επιτυχής αποδέσμευση σε 16 μέρες και κλείσιμο τραχεοστομίας και βλέπετε τη ωραιότατη κίνηση του αριστερού και δεξιού διαφράγματος με το ηλεκτρομυογράφημα που βλέπετε χαμηλά κάτω. Έτσι. Στην αρχή ήταν έτσι. Πώς να βγει ο άρρωστος αυτός, με την ηλεκτροδότηση του διαφράγματος, βλέπετε την πλήρη αποκατάσταση και βλέπετε από κάτω το φυσιολογικό ηλεκτρομυογράφημα. Ωραία, ξανά πάλι μετά από COVID-19, δέστε μια μικρή ανακοίνωση που έγινε, τον Απρίλιο μάλιστα του 2023 δημοσιεύτηκε, ήταν 4 περιπτώσεις με μονόπλευρη δυσλειτουργία φρενικού και διαφράγματος. Η περίπτωση μία έχει πλήρη αποκατάσταση και έκλεισε τραχεοστομία και 3 είχαν μακροχρόνια χρήση βηματοδότηση. Είναι αυτό το λεγόμενο το long COVID σύνδρομο, το οποίο βέβαια δεν το βάλανε όπως λέμε εμείς, το βάλουμε από τη στιγμή. Το πήρε ο Όντερς από την νοσηλεία και έκανε, δέστε την προσπάθεια, από επαναμυελίνωση και αποκατάσταση μπορεί να διαρκέσει 18 μέχρι 24 μήνες. Δηλαδή οι άνθρωποι αυτοί βοηθήθηκαν για 18 με 24 μήνες και το δημοσίευσαν το 23. Δηλαδή δεν είναι πολύ μικρές οι ανακοινώσεις τους, αλλά σκεφτείτε ότι η ηλεκτροδότηση μπορεί να βοηθήσει στην επαναμυελίνωση και την αποκατάσταση. Δεν το έχουμε αποδείξει, δηλαδή πάμε να το αποτρέψουμε. Αλλά εδώ ανακοινώνουν ότι όχι μόνο μπορείς να το αποτρέψεις, αλλά μπορεί και να βελτιώσεις μετά από εφαρμογή. Αποκατάσταση λειτουργίας τη βλέπετε σε διάφορες περιπτώσεις. Να μην σας το ίδιο πάλι στα διάφραγμα, βλέπετε πώς κινείται. Έτσι, είναι δυσλειτουργίες φρενικού μετά από COVID-19. Τοποθετήθηκε, ήταν σε μονόπλευρο αριστερά όπως βλέπετε, παράλυση του φρενικού και με τη μέθοδο αυτή κινήθηκε το διάφραγμα και αποκαταστάθηκε ο ασθενής. Δεν μιλάω για καρδιοχειρουργική, να μην σας μην επιμείνω, δεν είναι ο σκοπός της ομιλίας μου. Το θέμα είναι ότι επειδή συμβαίνει σε 7,6% των ασθενών, η απορία μου είναι για ποιο λόγο δεν έχει χρησιμοποιηθεί ακόμα σε καρδιοχειρουργικές περιπτώσεις, σε οξείες, γιατί εδώ παρατηρείται οξεία και βλέπεις ότι όλες οι μελέτες λένε με την χαιρετική πνευμονία, δέστε τα στατιστικά πώς μειώνεται, η παναδιασωλήνωση πώς μειώνεται, πώς αποφεύγει την τραχεοστομία, πώς αποφεύγει τον μη επεμβατικό αερισμό. Άρα έχει ένδειξη απόλυτη σε κάποιες κλινικές περίπτωσεις. Το θέμα είναι, εάν επίσης το ίδιο εδώ για τη βηματοδότηση, το θέμα ξανά πάλι βλέπετε τη διαφορά σε καρδιοχειρουργικούς ασθενείς. Στη μεταμόσχευση πνεύμονα έχει χρησιμοποιηθεί πολλές φορές με 76% αποκατάσταση του φρενικού βηματοδότη, δηλαδή μπορεί να αποτρέψει την εμφάνιση της λειτουργίας μοσχεύματος. Η βηματοδότηση είναι απόλυτες οι ενδείξεις. Βλέπετε το 2025 είναι η ανακοίνωση. Το 2025 εντυπωσιακά αποτελέσματα σε αυτές τις περιπτώσεις. Βέβαια, βλέπετε ότι
επέλεξα περιπτώσεις οι οποίες έχουν απόλυτη ένδειξη. Το μεγάλο ερώτημα είναι η προσωρινή βηματοδότηση, και φτάνω προς το τέλος να δώσω τη σκητάλη στην Σοφία, τι περιμένουμε από την προσωρινή βηματοδότηση σε μονάδες εντατικής θεραπείας. Εύκολο είναι αποκατάσταση, αποτροπή παράλυσης διαφράγματος, αποτροπή της λειτουργίας. Με ποια λογική όλες οι μελέτες καταλήγουν να το χρησιμοποιούν? Εύκολη τοποθέτηση από ό,τι σας έδειξα. Ορισμός. Είναι η τεχνητή ενεργοποίηση του μηνός μέσω ηλεκτροδίων, όσεως, ώστε να αποτραπεί η ατροφία αδράνειας και να επιταχυνθεί η αποδέσμευση του ασθενούς από τον αναπνευστήρα. Αυτός είναι ο ορισμός. Οι στόχοι. Τι στόχους μπορούμε να βάλουμε στην εντατική? Αποτροπή ή αναστροφή της ατροφίας. Η διέγερση σταματά τη μείωση του πάχους του διαφράγματος και ενισχύει τη μυϊκή ισχύ. Ταχύτερη αποσωλήνωση. Φυσιολογική αναπνοή σε χρόνιες παθήσεις είναι οι στόχοι. Πώς τους πετυχαίνουμε αυτούς τους στόχους? Προσέξτε, είναι μια σταδιακή προσαρμογή. Δεν μπορεί δηλαδή να ξεκινήσεις με πλήρη έλεγχο του διαφράγματος από το βηματοδότη και συνέχεια σιγά με πρωτόκολλο άσκησης συνεχόμενο ή διακοπτόμενο θα αρχίσεις σιγά σιγά να βλέπεις, γιατί δεν μπορεί να δώσει, να υπάρχει μια γενική κατεύθυνση, είναι εξατομικευμένη θεραπεία, όπως θα δείτε, δεν μπορεί να εφαρμοστεί το ίδιο σε όλους τους ασθενείς. Θα κτίσεις προοδευτικά την αντοχή έως ότου ομείς αποκτήσει τη δυναμική του, ώστε με ασφάλεια να δούμε, φεύγοντας ο ασθενής από τη μονάδα εντατικής θεραπείας, ότι μπορεί και καταφέρνει να τα βγάζει πέρα αναπνευστικά και δεν κινδυνεύει από επιπλοκές. Η κλινική στόχη, έτσι, είναι με δεδομένο το γεγονός ότι η παρατεταμένη παραμονή του αναπνευστήρα καταστρέφει τις μυϊκές ίνες, είναι η μείωση του χρόνου παραμονής του αναπνευστήρα, όσο μπορούμε περισσότερο. Ακόμη και 3 μέρες, άμα το μειώσεις, γλιτώνεις επιπλοκές. Μείωση κατά 43% ταχύτερο απογαλακτισμό, 74% αύξηση της μυϊκής μάζας διαφράγματος, 50% χαμηλότερος κίνδυνος τραχεοστομίας. Ενδείξεις. Εντατική. Ασθενείς που έχουν ήδη αποτύχει να αποσωληνωθούν και παραμένουν στον αναπνευστήρα για πάνω από 96 ώρες. Δέστε πόσες περιπτώσεις έχουμε για να το εφαρμόσουμε. Ασθενείς υψηλού κινδύνου που υποβάλλονται σε βαριά χειρουργία όπου αναμένεται παρατεταμένος μηχανικός αερισμός. Και τέλος ασθενείς με βαριά πνευμονική νόσο, όπως συνέβη και το COVID. Και για σοβαρά περιστατικά αναπνευστικής ανεπάρκειας. Είδατε πως πήρε την ένδειξη επίγουσα. Προσέξτε, πήρε επίγουσα, το τονίζω. Είναι επίγουσα η χρήση του. Δεν αποδείχτηκε δηλαδή, γι' αυτό και βλέπετε όλοι προσανατολίζονται πλέον μετά το 24-25 και εμείς δεν ξεκινήσαμε αργά, ξεκινάμε νωρίς, διότι το να πετύχεις αυτό όσον αφορά την έκβαση είναι ένα πολύ σημαντικό κομμάτι του Εθνικού Συστήματος Υγείας. Δηλαδή το σύστημα υγείας αυτή τη στιγμή βάλεται για τα αποτελέσματά του. Και ειδικά οι μονάδες εντατικής θεραπείας. Βλέπετε τον προβληματισμό που υπάρχει και στην ηγεσία, την πολιτική ηγεσία, όπου διστάζει να δει και τον εξοπλισμό των μονάδων και τη στελέχωση των μονάδων, αλλά και τα πρωτόκολλα των μονάδων. Γιατί δεν σας κρύβω ότι και εμείς σε μέρη της το βλέπουμε. Δεν είναι εδώ ο φίλος μου ο Παναγιώτης, αλλά είναι βλέπω πολλά μέλη του Επιστημονικού Συμβουλίου. Εμείς προσπαθήσαμε να πάρουμε την έγκριση από το 23-24. Την πήραμε το 25. Την έγκριση και μόνο για 8 με 10 περιπτώσεις. Για να το δοκιμάσουμε. Γιατί τους παρουσιάσαμε όλα αυτά που βλέπετε, ότι κοιτάξτε να δείτε. Εμείς προσπαθούμε, σαν μονάδα εντατικής θεραπείας, να μην έχουμε θνητότητα 100%. Θέλουμε να έχουμε όσο το δυνατόν μικρότερη θνητότητα σαν μονάδα εντατικής θεραπείας. Τι δεν εισακουστήκαμε, αγαπητοί συνάδελφοι? Ότι μετά την εντατική ο αγώνας συνεχίζεται. Ο αγώνας συνεχίζεται και βλέπετε ότι χάνονται περιπτώσεις. Χάνονται περιπτώσεις με δυσλειτουργία του διαφράγματος. Πάνε σε κέντρα αποκατάστασης πολλά έξοδα. Χρειάζονται μηχανικό αερισμό παρατεταμένο μη επεμβατικό. Έτσι, που αυτό κοστίζει πάρα πολύ στις τσέπες των πολιτών. Μπορούμε να βελτιώσουμε την έκβαση, που είναι πολύ σημαντικό. Ξέρετε, λίγες μέθοδοι στην ιατρική βελτίωσαν την έκβαση. Αυτές όλες οι μέθοδοι που βελτίωσαν την έκβαση πήραν Νόμπελ ιατρικές. Δεν είναι εύκολο να βελτιώσει την έκβαση. Δεν λέμε αντιβιωτικά. Δίνουμε αντιβιωτικά πάρα πολύ καλά, αλλά στην πέφτει. Τι να το κάνουμε? Η έκβαση είναι πάρα πολύ σημαντικό κομμάτι. Και ξέρετε, πάει στράφη δουλειά όλων των εντατικολόγων, νοσηλευτών, γιατρών, διοικητικών,
του κράτους, του κόστους, όλο αυτό. Ξοδεύεις του κόσμου τα λεφτά. Ξέρουν οι συνάδελφοι όλοι τι σημαίνει εντατική, τι σημαίνει να τον βάλεις σε τεχνητό νεφρό, να τον έχεις σε μηχανικό αερισμό, να τον τραχιοστομήσεις, να τον κρατήσεις ένα άμεση μήνα και να πάει στη ένα τμήμα και να πεθάνει την επόμενη μέρα. Είναι πάρα πολύ σημαντικά αυτά τα ζητήματα τα οποία τα θέτουμε. Είναι και άνθρωποι εδώ, Βασίλη, νομίζω ότι απευθύνομαι σε σένα, ότι είναι και ένα κομμάτι ενημέρωσης, γενικό ενημέρωσης, να ταρακουνήσουμε λίγο τα νερά, ότι οι εντατικές έχουν πολύ δρόμο ακόμα μπροστά τους. Δεν είναι εύκολο να περιμένεις αποτέλεσμα χωρίς να βοηθάς. Δεν μπορεί να περιμένεις αποτέλεσμα χωρίς να στελεχώνεις. Δεν μπορεί να μου λείπει νοσηλευτικό προσωπικό για να επιταχύνω τη διαδικασία του απογαλακτισμού. Άρα, πήραμε την έγκριση την επίγουσα σε εφαρμογή σε πρώην, όπως πήραμε και με βάση το FDA. Έχουμε πολλά να αποδείξουμε. Οι συνάδελφοι από όλα τα μέρη πρέπει να το δούμε και να συντονιστούμε πάνω σε αυτό και με την πρόεδρο της εντατικής, να το δούμε επιτάπητος και στα δικά μας τα χωράφια, να δούμε τι γίνεται. Θα τα δείτε αναλυτικά και μέσα σε ένα χρόνο εμπειρία. Δεν σας μιλάω μόνο με βάση τη βιβλιογραφία. Άρα είναι ένα κρίσιμο παράθυρο παρέμβασης αυτό που κάνουμε. Θέλουμε να προλάβουμε τις δομικές αλλοιώσεις πριν αυτές εδραιωθούν. Ποιος δεν το θέλει αυτό? Είναι βασικός στόχος η πρόληψη δομικών αλλοιώσεων. Γιατί αν προκληθούν, ο ασθενής θα έχει κακή έκβαση. Άρα μοιράζουμε τους ασθενείς άμεση έναρξη. Όσο μπορούν περισσότερο, δεν το καταφέραμε εμείς, γιατί το δοκιμάζαμε, δεν το είχαμε στο χέρι μας. Δεν είχαμε πολλά, διότι άμα ξεκινάμε, δεν είχαμε πώς να χρεωθεί, όλα τα ζητήματα, ξέρετε, τα γραφειοκρατικά που υπήρχαν, άλλο εάν κατά αποκοπή το νοσοκομείο μας είχε όφελος, διότι στο ένα η αγορά του ενός είχε όφελα, δεν έχει σημασία. Η σημασία έχει πόσοι ασθενείς θα το χρησιμοποιήσουν για να ωφεληθούν. Θέλει άμεση έναρξη για πρόληψη ατροφίας εξαμελίας. Πρόληψη, προσέξτε, ατροφίας εξαμελίας. Δεν δικαιούστε αυτοί που είστε εδώ και αυτοί που θα με ακούσουν από εδώ και πέρα να λένε δεν το ήξερα. Είναι αμέλεια πλέον ιατρική το να μην προστατεύσεις το διάφραγμα. Και τρίτο, βέβαια, διατήρηση των μυϊκών ινών, αποτροπή μετατροπής των ιών βραδίας, σύσπαση ταχείας που ευθύνεται κυρίως για την κόπωση. Τη σκοπεύει στη μείωση του χρόνου αερισμού, του μηχανικού αερισμού και προστασία από το σύνδρομο μετά τη ΜΕ. Που είναι τόσο σημαντικό σύνδρομο, που ταλαιπωρεί τόσο κόσμο και έχει τόση θνητότητα αυτή που σας είπα πριν. Γιατί αν καθίσουμε κι εμείς που δεν έχουμε τέτοια βάση δεδομένων, να δούμε τι γίνεται ρε παιδιά στην οικογένεια του μοναδικής θεραπείας, δεν ξέρει κανένας. Έζησε, πέθανε, πήγε σε κέντρο αποκατάστασης, τι έγινε, ποια είναι η τύχη. Έχουμε προβληματισμούς, έχουμε. Προσέξτε μας. Υπάρχει μία θεωρία και πρέπει να τη σεβαστούμε και είναι γνωστή. Είναι η θεωρία της χειμέριας ναύτης. Δηλαδή, στην οξία φάση, προσέξτε, το διάφραγμα εισέρχεται σε μια κατάσταση μειωμένης κατανάλωσης ενέργειας για προστασία. Αυτή η φάση είναι κρίσιμη φάση. Δεν είναι εύκολο να εφαρμοστεί από την πρώτη στιγμή. Πρέπει να σταθεροποιηθεί ο ασθενής και μετά να κάνουμε αυτή την προσπάθεια. Γιατί υπάρχει το ρίσκο της υπερδιέγερσης. Το ρίσκο της υπερδιέγερσης τι είναι? Είναι ένα ευάλωτο αρχικό στάδιο, στρες, που μπορεί να προκληθεί βλάβη με μεταβολική επιβάρυνση και μυϊκή βλάβη. Άρα είναι στο χέρι μας, εμείς το προσέξαμε, το παραπροσέξαμε αυτό και δεν το βάλαμε από την αρχή, αφήναμε λίγο το διάστημα να περάσει, να σταθεροποιηθεί ο ασθενής και μετά να προχωρήσουμε. Άρα είχαμε με αυτόν τον προβληματισμό ένα